Συνεχίζοντας την προεκλογική του δραστηριότητα, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας θέλει να αναδείξει σοβαρά προβλήματα που υπάρχουν και στον κλάδο της υγείας, τόσο για τις παροχές υγείας στα εργατικά λαϊκά στρώματα του νομού Αρκαδίας, όσο και των εργαζόμενων στον κλάδο της υγείας. Από την περιοδία που κάναμε τις προηγούμενες ημέρες, αλλά και το όλο το προηγούμενο διάστημα στο Παναρκαδικό Νοσοκομείο της Τρίπολης, διαπιστώνεται ότι η λειτουργία του είναι σε οριακό σημείο. Υπάρχουν σοβαρές ελλείψεις τόσο σε υλικά και φάρμακα, όσο και σε νοσηλευτικό προσωπικό, τεχνολόγους, στους οποίους δεν χρωστάνε ρεπό, δεν έχουν πληρωθεί οι υπερορίες τους, κάνουν πολλές διπλοβάρδιες, καθώς επίσης σοβαρές ελλείψεις υπάρχουν και σε παραϊατρικό και ιατρικό προσωπικό. Ενδεικτικά να αναφέρουμε ότι υπάρχουν μόνο 3 παιδίατροι και δεν μπορούν να καλύψουν όλες τις εφημερίες. Υπάρχουν μόνο 2 ακτινολόγοι, μόνο 2 γυναικολόγοι, μόνο ένας οφθαλμίατρος, που σημαίνει ότι δεν βγαίνουν οι εφημερίες καθόλου εκεί. Θέλουμε λοιπόν να αναδείξουμε ότι όλα αυτά είναι αποτελέσματα μιας πολιτικής που στηρίζει και συμφωνεί με τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την καπιταλιστική ανάπτυξη με ατμομηχανή τους επιχειρηματικούς ομίλους, τη στήριξη δηλαδή της ανταγωνιστικότητας και της κερδοφορίας αυτών των επιχειρηματικών ομίλων και του κεφαλαίου, και για τα ζητήματα της υγείας, η πολιτική του κόστους ωφέλους, όπως λέμε. Η επίθεση λοιπόν στην υγεία, στα δικαιώματα των υγειονομικών και των ασθενών, αποτελεί ενιαία πολιτική όλων των κυβερνήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχει ως στόχο να ενισχυθεί παραπέρα η εμπορευματοποίηση της υγείας, να φορτωθεί το κόστος στη λαϊκή οικογένεια και τα ασφαλιστικά ταμεία. Έτσι ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια ιδιωτικές κλινικές, νοσοκομεία, κέντρα αποκατάστασης, ξεκοκαλίζοντας τα ταμεία και ξεζουμίζοντας τους εργαζόμενους. Αυτά τα προβλήματα βέβαια δεν λύνονται ούτε με τα ντου και τα ανταηλίκια της Χρυσής Αυγής που είχε κάνει το προηγούμενο διάστημα και εδώ στο Παναρκαδικό Νοσοκομείο, γιατί η κατάσταση και σήμερα είναι χειρότερη από ό,τι ήταν παλαιότερα. Απέναντι σε αυτή την κατάσταση δεν μπορεί να υπάρχει καμία ανοχή, καμία αναμονή, πολύ περισσότερο δεν μπορεί να υπάρχει αδιαφορία. Πρέπει να πούμε ένα ηχηρό όχι στα νέα μνημόνια και στα κόμματα που τα ψήφισαν, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, Ανεξάρτητοι Έλληνες, Ποτάμι, ΠΑΣΟΚ, και τώρα μαλώνουν για το ποιος θα τα εφαρμόσει καλύτερα, να απορρίψουμε τα εκβιαστικά διλήμματα που προβάλλουν για να συνεχίσουμε εμείς να πληρώνουμε τα βάρη της κρίσης ή της όποιας ανεμικής ανάκαμψης υπάρχει, να προσπεράσουμε τα νέα αναχώματα τύπου ΣΥΡΙΖΑ νούμερο 2, τη Λαϊκή Ενότητα του Λαφαζάνη, και να πούμε ότι πρέπει και ζητάμε και καλούμε το λαό να ενισχύσει το ΚΚΕ με ψήφο την Κυριακή στις 20 Σεπτέμβρη, γιατί είναι η μόνη δύναμη που είπε την αλήθεια. Δυνατό ΚΚΕ γιατί λέει το πραγματικό, το γνήσιο και ανυποχώρητο όχι στα μνημόνια και τα αντιλαϊκά μέτρα, και ταυτόχρονα προτείνει το δρόμο ανάπτυξης που συμφέρει και ανήκει αποκλειστικά στο λαό, αντιπαλεύει δηλαδή τις πραγματικές αιτίες των μνημονίων που είναι η ίδια η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του κεφαλαίου για να ξεπεραστεί η καπιταλιστική οικονομική κρίση που θα έχουν νέα πεδία κερδοφορίας για το κεφάλαιο με πιο φτηνή εργατική δύναμη. Τώρα λοιπόν δυνατό κουκουέ, γιατί και αύριο πιο αποφασιστικά θα είναι το στήριγμα του λαού στην αναμέτρηση με την χοροδία των εκβιαστών που αποτελείται από όλα τα άλλα κόμματα και έχει μαέστρους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την Κομισιόν και το Διεθνές Νομιματικό Ταμείο, καθώς και την άρχουσα τάξη της χώρας μας. Έτσι θα ανοίξει ο δρόμος για την υλοποίηση της μόνης ρεαλιστικής και φιλολαϊκής πρότασης του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας για τη λαϊκή εξουσία με κοινωνικοποίηση των μονοπωλίων, αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση με μονομερή διαγραφή του χρέους.